γεια σας, είμαι η Πέπα η πουτάνα. Αυτός είναι ο αδερφός μου, μαλακα. Αυτή είναι η μαλακισμένη πουτάνα και αυτός είναι ο βιαστής. Η Πέπα η πουτανάρα. Painting. Wow, ξέρεις τα αγγλικά. Γεια σας, παιδιά. Θέλω να σας αφήσουμε μια πουτσα. Μια πουτσα! Τι ωραία. Βλέπω πως κάνουμε νέα προφυλακτικά. Γεια σου, φράουλα. Ναι, ωραία είναι. Να δοκιμάσεις, Πέπα, κοιτάξτε. Ναι, θέλω να φτιάξω προφυλακτικά. Εγώ θα κάνω μπλε πούτσες. Εγώ θα κάνω μπλε μου νέα. Άντε τώρα, Τζόρτζι, φτιάξε πούτσες. 3 αρχίδια και 3 πούτσες. Μέσα στο κόλλο της Πέπας. Αλλά εγώ θα φτιάξω μουνί. 4 μουνιά. Τι ωραία.